Δευτέρα τουν της καθαρής που κάνουν την ομάδα μες στο καράβιν έμπηκεν την πρώτη εβδομάδα και 3 ημέρες έκαμεν να ρέξει το δερούτιν ψούμι νερόν βρέθηκεν μέσα στη χώραν τούτη. Ψούμι νερόν είχεν πολλήν κατώ μακρά στο πλάτος κι μέσα εκατόχησεν ένας μεγάλος δράκος και δεν τα αφήνει το νερόν στη χώραν του να πάει τα ίνιν του εκάμνασιν πόναν παιδί να φάει να ξαπολύσει το νερόν στη χώραν του να πάει. Άλλοι είχαν 6 και 8 και πέμπαντου τον έναν ήρθε γυρίντα αφέντη μας, τα αφέντη βασιλέα. Είχεν μιαν κόρην μοναχήν κι είχαν να την παντρέψει θέλοντας και μη θέλοντας του δράκου να την πέψει. Παντήτσι κόρεν Αγίος Χριστό τσαμπάκουσεν την τον Άη Γιώργην να σου τον που πάνω κι ανεβαίνει και με τη σέλαν τη γρουσίν και το γρούσο να πάρει. Ωρα καλή σου λιερή, ωρα καλή και γεια σου μου σκουτσερόδο στέμματα στα καμαροβρία σου. Την τα γυρεύγεις λιερή στου δράκου το λιβάδι του δράκοντα του πονηρού να βγει και να σε φάει. Αφέντη μου τα πάθη μας να σου τα πω δε φτάνω άνθρωποι που την πείναν τους τρώει ένας τον άλλον φάιν πολύ νερόν πολύ έξω μακρά στο πλάτος και μέσα εκατόχησεν ένας μεγάλος δράκος. Να σου πω κι τον δράκονταν που πάνω κι ανεβαίνει κι όταν τους είδεν κι ήταν 3 κρυφές χάρες παθαίνει πάντοτε σε να σε έρχετουν σήμερον 3 εν πούρταν. Μπουκόμαντρο άνθρωπον το γιόμαν τη γενέκαν είχα κοντά στα δειλινά τρώκε τα λόγων τους και πολλοάτε Άγιος και λέει και λαλή του Μπουκόμαντρο εις χαντζαργάν το γιόμαν τα λυσίδιν είχα κοντά στα δειλινά ένα γέννης παιχνίδι. Μια χαντζαρκάν του χάρισεν κι η πόλη σου λυσίστην και το σκαμνήν του βασιλιά εσύ στην γεραϊστην. Καλή που το ρισάξιν του μεγάλον αλυσίδιν και πιάσεν και χαλίνωσεν κι το μεγάλον φίδιν. Τραβά το κόρη λιερή στη χώρα να το πάρεις για να το δουν απίστευτοι να πάνε να πιστευτούσιν για να το δουν βαφτιστοί να πάνε να βαφτιστούσιν. Πάντα τους βλέπω βασιλιάς κρυφές χαρές παθαίνει ποιος είναι αυτός που μου καμέν τούτην την καλοσύνη. Να το κοτώ βασίλειο μου κι όλον το θησαυρό μου να το κοτσέ την κόρη μου και να γίνει γαμπρός μου. Και πολλοήθην Αγιός και λέει και λαλή του θέλω το βασίλειο σου μήτε το θησαυρό σου
μιαν εκκλησιά να χτίσετε μνημήντα η Γεωργίου που έρχεται η μέρα του 23 του Απριλίου, που έρχεται η μέρα του 23 του Απριλίου. Μαντραστώ στη άδη και το κορμί μου το φτωχόν κι μέσα θα σας πέφτει και πλατάνει και μερτσίνια ζηλευτά σίσεν ξέρετε τον χαρό μα ούτε τα σπραγεραντιά. Yo vos oye, νήθηκα, νιώθηκα στη μάντρα και μερανή
ποημού αμάντα. Για σας πέφτει και πλατάνει και μερτσίνια ζηλευτά. Σίσεν ξέρετε τον χαρό, μα ούτε τα σπραγέ